Πρώτα-πρώτα δεν μπορούσα να αγαπήσω, γιατί το ξαναλέω, για μένα αγάπη θα πει να τυραννάς και να κυριαρχείς στην ψυχή του άλλου. Σ' όλη μου τη ζωή δεν μπορούσα να αναπαραστήσω αλλιώτικα την αγάπη και κατέληξα μάλιστα να πιστεύω καμιά φορά τώρα ότι η αγάπη θα πει να έχεις το δικαίωμα να τυραννάς εκείνο που αγαπάς. Στα ονειροπολήματά μου κάτω στο υπόγειο φανταζόμουν τον έρωτα σαν μία πάλη μόνο που αρχίζει από το μίσος και κατέληγε στην ηθική μου υποταγή. Κατόπιν δεν μπορούσα να φανταστώ τι θα έκανα το υποταγμένο πια αντικείμενο της αγάπης μου. Τι το απίστευτο σε αυτό, αφού ήμουν πια διεφθαρμένος ψυχικά. Είχα ξεσυνηθίσει την πραγματική ζωή, τόσο ώστε να κατηγορώ το κορίτσι αυτό και να τον ντροπιάζω που ήρθε να ακούσει από μένα τρυφερά λόγια. Δεν είχα μαντέψει πως δεν είχε έρθει καθόλου γι' αυτό, αλλά για να αγαπήσει, γιατί η αγάπη είναι η ανάταση της γυναίκας, η αναγέννηση, η σωτηρία. Δεν μπορεί να ολοκληρωθεί αλλιώτικα.